Καλησπέρα από το 13ο συνέδριο του Economist. Μαζί μας έχουμε τον κύριο Υπουργό Μεταφορών, κύριο Μάριο Δημητριάδη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Τι μπορούμε να πούμε ως επίλογο από το σημερινό Economist? Αυτό που μπορούμε να πούμε ως επίλογο είναι ότι έγινε ένα καλό συνέδριο, το οποίο πρόβαλε τα πλεονεκτήματα που έχει η Κύπρος. Εξάλλου είναι ένας θεσμός που γίνεται κάθε χρόνο και υπάρχει και ευκαιρία για αυτούς που παρευρίσκονται να δουν τις αλλαγές που γίνονται από χρόνο σε χρόνο, και είναι εμφανές ότι τα τελευταία χρόνια υπάρχει μια σταθερή βελτίωση στην θέση της Κύπρου σαν οικονομικός, σαν επενδυτικός προορισμός. Σίγουρα μας ενδιαφέρει ο τομέας της ναυτιλίας, που είμαστε και πολύ μπροστά σε αυτό, αλλά υπάρχουν περιθώρια για να ενδυναμωθούμε. Πώς μπορεί να ενδυναμωθεί η Κύπρος στον τομέα της ναυτιλίας? Κοιτάξτε, τα τελευταία χρόνια η Κύπρος έχει μπει για τα καλά στο χάρτη της παγκόσμιας ναυτιλίας. Εξάλλου είμαστε το μεγαλύτερο κέντρο πλοιοδιαχείρισης στην Ευρώπη και ένα από τα 5 μεγαλύτερα στον κόσμο, στο τρίτο. Σίγουρα όμως υπάρχουν περιθώρια για βελτίωση και η προσπάθεια μας θα πρέπει να είναι να φέρουμε όσες περισσότερες εταιρείες μπορούμε στη χώρα μας. Αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό, αφού με το να μεγαλώνεις το ναυτιλιακό σύμπλεγμα δημιουργούνται θέσεις εργασίας, φέρνεις εξειδικευμένες γνώσεις οι οποίες ενδυναμώνουν το σύμπλεγμα και σίγουρα βάζεις ακόμη περισσότερο την Κύπρο στο παιχνίδι σαν ένα διεθνές ναυτιλιακό κέντρο. Οπότε υπάρχουν βεβαίως σημαντικά περιθώρια βελτίωσης και η προσπάθεια θα πρέπει να είναι συνεχής. Ας μην ξεχνάμε ότι υπάρχει και πολλής ανταγωνισμός, οπότε θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί να διατηρήσουμε τη χώρα μας εκεί που είναι και εκεί που της αξίζει. Νοουμένο ότι κλείνουμε σχεδόν ένα χρόνο από την αλλαγή του καθεστώτος στο λιμάνι της Λεμεσού. Μπορούμε να πούμε ότι μπορεί να καταστεί ένα σοβαρός παίχτης για την περιοχή? Κοιτάξτε, θα έλεγα ότι ο πρώτος χρόνος σίγουρα είναι ή ήταν ένας πολύ ενδιαφέροντος χρόνος, αφού έπρεπε να μπορέσει να λειτουργήσει καλά το λιμάνι με έναν εντελώς διαφορετικό τρόπο από ό,τι προηγουμένως. Είχαμε κάποιες δυσκολίες στην αρχή, όμως τον ένα μήνα είχαμε φτάσει σε πολύ ικανοποιητικά επίπεδα και μπορώ από τώρα, στους 9 μήνες που έχουν συμπληρωθεί, έχουμε φτάσει σε επίπεδα απόδοσης πολύ καλύτερα από προηγουμένως. Δεικτικά, τα φορτηγά εξυπηρετούνται σε γύρω στα 15 λεπτά, ενώ προηγουμένως ήθελαν περισσότερα από μία ώρα. Ενώ ο χρόνος παραμονής των πλοίων στο λιμάνι έχει μειωθεί κατά τουλάχιστον 50%. Τώρα που είμαστε σε αυτό το σημείο που έχουν βελτιωθεί οι αποδόσεις του λιμανιού, έχουν επίσης βελτιωθεί πράγματα όπως η ασφάλεια και η υγεία, πιστεύω ότι είμαστε έτοιμοι να φέρουμε ακόμη περισσότερη δουλειά. Έχει αυξηθεί η δουλειά στο λιμάνι σε σχέση με πέρσι, όμως περιμένουμε ακόμη περισσότερα και πιστεύουμε ότι μπορούμε να αυξηθεί ακόμη περισσότερο και σημαντικά η δουλειά στο λιμάνι μας. Κύριε Δημητριάδη, σε ένα άλλο κεφάλαιο τώρα. Η Κύπρος κατατάσσεται στην 22η θέση ανάμεσα στους 28 της Ευρωπαϊκής Ένωσης στη χρήση ψηφιακών μέσων σύμφωνα με το δίκτυο της ψηφιακής οικονομίας. Με ποιους τρόπους μπορούμε να αλλάξουμε αυτή την κατάταξη και να πάμε σε υψηλότερη θέση? Αν μελετήσει κάποιος τους δείχτες σε μεγαλύτερη ανάλυση, θα δει ότι οι κύριοι λόγοι που είμαστε τόσο πίσω αφορούν τα θέματα ψηφιακών δεξιοτήτων και τα θέματα του ηλεκτρονικού εμπορίου κατά κύριο λόγο. Τώρα, όσον αφορά το θέμα των ψηφιακών δεξιοτήτων, έχουμε ξεκινήσει μια εκστρατεία να μορφωθεί περισσότερο ο κόσμος όσον αφορά τη χρήση της τεχνολογίας. Για παράδειγμα, έχουμε αποφασίσει και χρηματοδοτούμε τώρα πρόγραμμα στη μέση εκπαίδευση, ώστε όλοι οι μαθητές να αποφυτούν με ένα certificate, με ένα πτυχίο, αυτό του ECDL. Οπότε, όσον αφορά την, θα έλεγα, την νεολαία μας, πιστεύω ότι έχει γίνει ή θα γίνει, έχουν γίνει σημαντικά βήματα. Τώρα, όσον αφορά τις πιο μεγάλες ηλικίες που είναι εκεί που αντιμετωπίζουμε προβλήματα, έχουμε κάνει εξειδικευμένα προγράμματα μέσω του Κέντρου Παραγωγικότητας, έτσι ώστε να μπορέσουμε να βελτιωθούμε και εκεί.
Για το θέμα της χρήσης της τεχνολογίας στο χώρο, θα έλεγα, της κυβέρνησης, έχουμε κάνει μια νέα δομή έγκρισης που είναι υπουργική, ώστε να παίρνονται πιο γρήγορα οι αποφάσεις. Έχουν πάρθει σημαντικές αποφάσεις για μεγάλα έργα τα επόμενα χρόνια και έχουμε επίσης αρχίσει και μια εκστρατεία ώστε να χρησιμοποιούν περισσότερο οι πολίτες αυτής της χώρας τις δυνατότητες που έχουν μέσω του διαδικτύου. Ελπίζω όλα αυτά να βελτιώσουν τη θέση που έχουμε σήμερα όσον αφορά αυτό το δίκτυο. Μπορεί η Κύπρος με την υφιστάμενη δομή σε υποδομές και τεχνογνωσία να καταστεί ως ένας ιντερνετικός κόμβος στην νεοανατολική Μεσόγειο, εννοούμενο ότι έχει πλεονεκτήματα με τα υπόγεια καλώδια της ΣΥΤΑ και άλλων εταιριών? Κοιτάξτε, αν πάρουμε το τομέα των μεταφορών καταρχήν, να πω ότι χρησιμοποιούνται οι υποδομές μας για αυτό το λόγο. Χρησιμοποιούνται τα λιμάνια μας, για παράδειγμα, για χρήσεις που αφορούν ολόκληρη την περιοχή. Το ίδιο σε κάποιο μικρότερο βαθμό τα αεροδρόμια μας. Ευελπιστούμε όμως ότι σε κάποιους τομείς, όπως ο τομέας συντήρησης αεροσκαφών, θα μπορέσουμε να γίνουμε και εκεί περιφερειακό κέντρο. Όσον αφορά τις υποδομές των καλωδίων μας, αυτή τη στιγμή υπάρχουν δύο εταιρείες που έχουν διεθνή καλώδια. Πιστεύω ότι υπάρχει σημαντική δυνατότητα για περαιτέρω ανάπτυξη. Φτάνει βεβαίως να γίνουν οι τιμές μας πιο ανταγωνιστικές. Αυτό είναι κάτι το οποίο σίγουρα θα πρέπει να γίνει. Και να δημιουργηθεί και περισσότερος ανταγωνισμός. Οπότε θα πρέπει να βρούμε τον τρόπο να έχουμε ακόμη, τουλάχιστον ακόμα, ένα παίχτη στο παιχνίδι. Ίσως τώρα με το έργο που γίνεται με τον EuroAsia Interconnector, όπου εκτός από το καλώδιο του ηλεκτρισμού θα περάσουν και ένα καλώδιο Fiber Optics, αυτό να μπορέσει να γίνει πραγματικότητα μέσα στα επόμενα 5 χρόνια. Και αυτό σίγουρα θα βοηθήσει πολύ στο να πετύχουμε αυτό που λέτε. Όμως υπάρχουν διεθνή καλώδια αυτή τη στιγμή και αυτά τα καλώδια σίγουρα δεν χρησιμοποιούνται σε μεγάλο βαθμό. Δηλαδή υπάρχει μεγάλο περιθώριο περαιτέρω χρήσης. Μια τελευταία ερώτηση, πάλι σε ένα άλλο κεφάλαιο. Αναφορικά με το τραμ της Λευκωσίας, σε ποιο στάδιο βρισκόμαστε? Βρισκόμαστε στο στάδιο που έγινε η μελέτη, όμως θα έλεγα ότι για να μπορέσει να γίνει πραγματικότητα το τραμ απαιτεί μια επένδυση από την κυβέρνηση τουλάχιστον 100 εκατομμύρια ευρώ. Είναι ένα μεγάλο έργο. Μην ξεχνάτε, είχαμε πολύ σοβαρό οικονομικό πρόβλημα τα προηγούμενα χρόνια. Βελτιωθήκαμε τα τελευταία χρόνια. Μετά το 2015 αρχίσαμε να ανακοινώνουμε και να υλοποιούμε σημαντικά έργα. Από το 2018 και μετά σημαντικά οδικά έργα. Και πιστεύω σίγουρα στην περίοδο μετά το 2020 μπορούμε να δρομολογήσουμε ακόμη και μια γραμμή τραμ. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Δημήτρη.